Γεια σας, είμαι ο Γιώργος και παρακολουθείτε το κανάλι μου στο YouTube GK DIY. Σήμερα θα δούμε τον αεροσυμπιεστή από την Henkel, ο οποίος είναι 50 λίτρα και φτάνει μέχρι 10 μπαρ πίεση. Πάμε να ανοίξουμε τη συσκευασία. Λαβή για να τον τραβάμε. Εδώ είναι τα ροδάκια του. Και εδώ έχουμε τον αεροσυμπιεστή. Λοιπόν, ας το συναρμολογήσουμε πρώτα, το χερούλι για να το τραβάμε, τα ροδάκια του για να στηρίζεται ίσια και συνεχίζουμε μετά. Λοιπόν, έχω βάλει τα πόδια, τα ροδάκια και τα πόδια τα πλαστικά για να πατάει, για να μην έχουμε κραδασμούς. Έχουμε συνδέσει και τα χερούλια για να το κινούμε άνετα. Τώρα, δύο βασικά πράγματα που πρέπει να κάνουμε πριν το λειτουργήσουμε σύμφωνα με τις οδηγίες που διαβάσαμε. Ένα, να βγάλουμε αυτή την τάπα και να βάλουμε το φίλτρο αέρος. Και δεύτερο, να βγάλουμε αυτή την τάπα και να βάλουμε το πόμα λαδιού. Λοιπόν, το φίλτρο λαδιού, η τάπα αέρος μπήκε βιδωτή, είμαστε έτοιμοι και να βγάλουμε και αυτή την τάπα εδώ πέρα. Και εδώ βιδώνουμε την τάπα του λαδιού. Κουμποτή μπαίνει, δεν βιδώνει. Λοιπόν. Εδώ σε αυτό το σημείο είναι η ένδειξη λαδιού. Λοιπόν, εδώ στο κόκκινο κυκλάκι το minimum που πρέπει να έχει λάδι είναι μέχρι την κάτω πλευρά και το maximum είναι μέχρι την πάνω πλευρά, όπως βλέπετε κι εσείς έχει ήδη λάδι μέσα. Λοιπόν, διακόπτης on-off. Ανοίγουμε να λειτουργήσει ο συμπιεστής και κλείνουμε. Ρυθμιστής πίεσης, maximum 10 μπαρ και το λιγότερο το ρυθμίζουμε πόσο θέλουμε να είναι. Μέχρι 10 μπαρ maximum. Εδώ είναι που συνδέεται ο σωλήνας πίεσης, ένας.
και ένας από εδώ 2. Αυτό είναι. Τώρα μένει να το βάλουμε στο ρεύμα και να το θέσουμε σε λειτουργία. Λοιπόν, συνδέσαμε ένα λάστιχο υψηλής πίεσης στον αεροσυμπιεστή. Έχουμε και ένα πιστόλι για αέρα. Να το δοκιμάσουμε. Μια χαρά. Ωραία. Μόλις φτάσει στα 8 μπαρ, ξαναπαίρνει μπροστά. Στα 10 μπαρ, εργοστασιακά σταματάει. Εμείς έχουμε την πίεση ρυθμισμένη στα 8 μπαρ. Και βάζουμε το εργαλείο που θέλουμε να δουλέψουμε. Λοιπόν, έχουμε συνδέσει τον αεροσυμπιεστή στην πρίζα και πάμε να δούμε σε πόση ώρα θα πιάσει τα 10 μπαρ πίεση. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, από 0 μπαρ πίεση στα 10 μπαρ χρειάστηκε 3 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, αυτές ήταν οι βασικές λειτουργίες που κάνουμε όταν αγοράζουμε ένα αεροσυμπιεστή για να ξεκινήσουμε να δουλεύουμε. Τα πολύ βασικά ήταν αυτά. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου.